Γιατί μιλάμε για σχέσεις Ηνωμένων Πολιτειών Τουρκίας, άρα είμαστε στη Νέα Υόρκη, έχει σχέση το θέμα, διότι ολοκληρώθηκε με η συνάντηση Biden-Erdogan. Η τουρκική προεδρία λέει ότι όλα πήγαν καλύτερα σε σχέση με το παρελθόν, αλλά αυτή η προσπάθεια του Τούρκου Προέδρου να φωτογραφηθεί με τον Biden και το αποτέλεσμα της συνάντησης που μέχρι στιγμής πάνε τα 35 στην άκρη, έκλεισε το κεφάλαιο αυτό. Μήπως πάνε τα F-16, 50-50 και αυτό, όπως δήλωσε πάντα ο Τούρκος Πρόεδρος. Εμείς αυτόν πιστεύουμε, στα λόγια του πιστεύουμε. Και βεβαίως η αντιπολίτευση τον αμφισβητεί. Διότι ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου, αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, λέει: ο Ερντογάν μπροστά στον Biden, λέει ο Κιλιστάρογλου, όχι εγώ, ο Κιλιστάρογλου το λέει, ήταν σαν το πρόβατο. Και τον κυνηγούσε, λέει. Λοντάρι είναι, λέει, μπροστά στον λαό. Και πίσω από τον Biden. Είναι ακριβής πάντως η τοποθέτηση αυτή. Δηλαδή, όπως αυτό που λέει τώρα η αντιπολίτευση, το να βλέπεις έναν δίθεν παγκόσμιο ηγέτη μιας περιφερειακής δύναμης, όπως θέλει να λέγεται η Τουρκία, να είναι σαν το κανείς γύρω-γύρω από τα πόδια του Biden, είναι αξιοσημείωτο. Πώς θα το κάνουν? Εμένα δεν μου αρέσουν οι χαρακτηρισμοί. Εγώ αναμεταδίδω την είδηση, το ότι είπε ακριβώς ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου και λέει ότι ήταν σαν πρόβατο ο Τούρκος Πρόεδρος, και ενώ στο λαό του, όταν επισκέφθηκε η Τουρκία, είναι σαν το λιοντάρι. Και βεβαίως έτρεχε από πίσω του, λέει, για μία φωτογραφία. Αυτά είναι τα σχόλιά του. Βεβαίως τα αποτελέσματα της συνάντησης θα τα δούμε, εγώ θεωρώ. Πρώτα απ' όλα, στις 26 Νοεμβρίου είναι η δίκη του Οσμάν Καβάλα. Θα εξεταστεί πάλι η υπόθεσή του. Δεν έχουμε τελειώσει με αυτό. Καλά κάνεις και μας το θυμίζεις, Μανώλη. Είχαμε χθες τοποθέτηση και από τον Μενέντες, Μανώλη, για τον Καβάλα, που ζήτησε για μία ακόμη φορά την αποφυλάκηση. Κοιτάξτε, όπως έχει δηλώσει η τουρκική κυβέρνηση, η δικαιοσύνη στην Τουρκία είναι ανεξάρτητη. Το είπε χθες και ο Ντεβλέτ Μπαξέρη, ο συγκυβερνήτης της Τουρκίας, ο συγκυβερνός ουσιαστικά την Τουρκία με τον Ερντογάν. Και είπαν ότι η δικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη, δεν παίρνει εντολές. Βέβαια, ο Κεμάλ Κιλιστάρογλου είπε, αν ο Καβάλα είχε διαβατήριο Ηνωμένων Πολιτειών ή Γερμανίας, θυμίζοντας τις υποθέσεις του Πάστορ Αμπράσκο κτλ., θα είχε φύγει. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτή η υπόθεση, αλλά νομίζω το πρώτο δείγμα τη συνάντηση αυτή θα την έχουμε εκεί, βεβαίως ότι πει δικαιοσύνη. Αυτό το δούμε. Ας δούμε όμως τι είπε ο κ. Στάβουλου. Öyle bir şahsım ve şürekası var ki gerçekten utanıyorum. Dışarıda tam bir kuzu şahsım. Gözleri yürüyor Biden'ı görünce. Türkiye böyle bir tabloyla hiç karşılaştım. En büyük derdi ne? Acaba ben onunla bir saat oturabilir miyim? Acaba onunla bir fotoğraf çektirebilir miyim? Acaba onunla tokalaşabilir miyim? Geldikleri hale bak. Utanmaz mısınız böyle bir şeyden? Bu devletin itibarı yok mu? Bu devletin bir saygınlığı yok mu Allah aşkına? Σκληρός ο Κιλιτζάρογλου, Μανώλη. Πολύ σκληρός. Αρκετά σκληρός. Νομίζω αυτό θα συνεχιστεί για αρκετό καιρό και να δούμε και αν η Τουρκία θα πάρει τα F-16 50-50. Νομίζω όμως, και βλέποντας και το πρώτο θέμα που δείξαμε, τη Χουριέτ, που λένε για την Αλεξανδρούπολη, ότι ενοχλούνται από την παρουσία των Ηνωμένων Πολιτειών. Δηλαδή, βλέπουν οι Ηνωμένε Πολιτείε έχουν αυτή τη στενή συνεργασία με την Ελλάδα και από την άλλη η Τουρκία αυτή τη στιγμή ουσιαστικά δηλώνει την πρόθεσή της, μήπως μπορέσει να πάρει τα F-16, μήπως έχει κάποια συνεργασία με τις Ηνωμένες Πολιτείες, μήπως έχει κάποιο ραντεβού με τον Biden, την ώρα που υπάρχει αυτή η παρουσία των Ηνωμένων Πολιτείων, όχι μόνο στην Αλεξανδρούπολη και σε άλλες περιοχές της Ελλάδος.